Εδώ βλέπουμε τη σούβλα. Μόλις είναι έτοιμη στο 90%. Πλέον μόνο κόλλημα θέλει. Ζυγισμένη παντού. Όπως βλέπετε, με την τίζα και μόνο ανεβοκατεβαίνει. Για να βρούμε τη βαρύτητα του αυτοκινήτου στο σημείο 0. Και έτσι σιγά σιγά ετοιμαζόμαστε να σουβλήσουμε το S13. Stand by. Και με μπουκάλα εδώ κατευθείαν. Να σηκώνετε. Α, είναι η βίδα. Δεν πειράζει. Τώρα ανεβάζουμε την μπουκάλα. Όπως φαίνεται. Οκ, μια χαρά. Πρέπει να κολλήσουμε και τον πύρο εδώ μαζί με το στρογγυλό. Θα το κολλήσουμε κατευθείαν. Να έρθουμε πιο φύλλα από κέντρα και αυτά εδώ να μπουν μια βάση εκεί, να το κρατάει ένα χερούλι. Και πλέον σιγά σιγά τελειώνουμε. Τέλεια.